Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού με το DJI Mini 4 και σήμερα θα δείξουμε κάποια mode, τα quick shots, πώς γίνονται με το Mini 4K. Είναι πάρα πολύ εύκολο και θα δείξουμε ακριβώς τον τρόπο με τον οποίο μπορείτε να τα κάνετε. Αυτά γίνονται εν ώρα πτήσης, πρέπει να είμαστε απογειωμένοι για να τα κάνουμε, οπότε πάμε να απογειωθούμε και να σας πω τον τρόπο. Εύκολο πολύ. Έχω δει ότι έχω πιάσει δορυφόρους, πάμε για την απογείωσή μας. Είμαστε απάνω. Πόσους δορυφόρους έχω? Έχω 22 δορυφόρους, είμαι μια χαρά. Και ανεβαίνουμε λίγο. Περπατήσω και εγώ λίγο προς τα δω. Πάμε πρώτα να δείξουμε. Καταρχάς πάμε στο μενού δεξιά. Δεν έχω βάλει να γράφω βίντεο, όπως βλέπετε, δεν έχω κάνει τίποτα. Πάμε πρώτα δεξιά στο μενού, εκεί πέρα που έχει σαν ταινιούλα. Έχει το βίντεο αυτή τη στιγμή διαλεγμένο. Εμείς θα πάμε εκεί πέρα που λέει Quick Shots και μας εμφανίζεται ένα μενού με αυτούς τους ελιγμούς. Drone, Rocket, Circle, Helix και Boomerang. Θα ξεκινήσουμε ένα-ένα και θα πούμε πώς μπορούμε να τα παραμετροποιήσουμε κιόλας. Πάμε στο Drone, το διαλέγουμε, είναι και το πρώτο. Όπως βλέπετε μπορώ να διαλέξω εμένα αλλά και όποιο άλλο αντικείμενο. Διαλέγω εμένα, μιας και είμαι εδώ, και μας εμφανίζει από κάτω το distance. Είναι πόσο μακριά θα πάει. Οπότε σε αυτό το σημείο εγώ θα το πάω, να το πάω στα 50, ας το πάω στα 50 μέτρα για να κάνουμε τη δοκιμή. Έχει διαλέξει, όπως βλέπετε, με ακολουθεί. Εάν μετακινηθώ αριστερά-δεξιά, με ακολουθεί, με έχει πιάσει και δεν με χάνει. Οπότε έρχομαι εδώ και κάνουμε ένα start για να ξεκινήσει το drone. Προφανώς ελέγχουμε γύρω-γύρω να δούμε ότι δεν έχουμε εμπόδια, γιατί δεν έχει αισθητήρες αποφυγής εμποδίων το Mini 2. Το Mini 2 λέω, ό,τι να είναι. Μοιάζει τόσο πολύ με το Mini 2 που λες εντάξει, το Mini 4K, οπότε πρέπει να ελέγχουμε το περιβάλλον γύρω. Εν τω μεταξύ εκεί πέρα έχει και μια πολυκατοικία, πρέπει να τη βλέπετε στην GoPro τώρα. Και είμαι στο τσάκ πήγα, αυτό δεν το κοίταξα, δεν το πρόσεξα, είδατε, θα το στείλω προς την άλλη πλευρά. Όταν έρθει από εδώ θα το στείλουμε προς τα εκεί. Λοιπόν, κάνει τον ελιγμό μας και γυρνάει πίσω, όπως βλέπετε, returning αυτή τη στιγμή δεξιά. Εμείς περιμένουμε και γυρνάει από εκεί πέρα που ξεκίνησε. Πολύ ωραία. Έρχεται εδώ και όπα, σε αυτό το σημείο θα το πάω έτσι. Δεν έχω φέρει γυαλιά ηλίου, αλλά είναι καλύτερα από εκεί. Έχω τον ήλιο μέσα στα μάτια μου, αλλά φοράω και καπέλο συγχρόνως. Λοιπόν, κάναμε το πρώτο που είναι το drone, που είναι και το πιο κλασικό, ας πούμε. Πάμε ξανά δεξιά στο μενού, εκεί πέρα που έχει αυτό το βελάκι το περίεργο που είναι το drone, και πάμε στο rocket. Το rocket είναι αυτό που θα με σημαδέψω, εδώ, πολύ ωραία, και λέει altitude τώρα, δηλαδή πόσο ψηλά θα πάει, και εγώ θα το πάω πάλι στα... Να το πάω 40, πήγαινε το 40. Κάθομαι εδώ και θα δείτε τώρα ότι θα ξεκινήσει μια κίνηση προς τα πάνω και θα πάει από πάνω μου. Ξεκινάει να γράφει 28, 32, 40%, βλέπετε δεξιά στο κόκκινο. Ανεβαίνει απάνω και εν συνεχεία, μόλις τελειώσει τον ελιγμό στο 100%, θα αρχίσει να κατεβαίνει. Πολύ ωραία, βλέπετε Quick Shot Complete Aircraft Returning, οπότε κατεβαίνει από εκεί που ξεκίνησε. Αυτό είναι το καλό με τα Quick Shots, ότι κάνουμε τον ελιγμό για να μπορέσουμε να το προσθέσουμε μετά στο βίντεο μας ή στο editing, στο βίντεο που θα κάνουμε τέλος πάντων, και έχουμε πλάνα έτοιμα. Returning, επέστρεψε, θα γυρίσει και την κάμερα, τώρα τη βλέπετε, την ανεβάζει, τη γυρνάει. Δεν τη γύρισε και στο 100%, αλλά δεν πειράζει, και ξανά από την αρχή. Πιέζουμε δεξιά πάλι εκεί πέρα που έχει το βελάκι προς τα πάνω που είναι το rocket, και έχει τώρα το circle. Εδώ όμως θα πρέπει να πάρω λίγο ύψος και να δω γύρω γύρω τι γίνεται για να είμαστε εντάξει. Θα κατεβάσω την κάμερα, θα κάνω ένα κλειστό circle και νομίζω ότι θα με βγάλει. Θα το κάνουμε, ας το κάνουμε έτσι. Αλλάζει το βελάκι εδώ, βλέπετε, αριστερόστροφα, δεξιόστροφα. Ας το κάνουμε αριστερόστροφα και πατάω 2, 1, ξεκινάει να γράφει 0%. Εγώ θα γυρνάω γύρω γύρω μαζί με τον drone να δω, αλλά νομίζω είμαι εντάξει, γιατί έχω κάνει αρκετά κλειστό
circle, οπότε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Θα ολοκληρώσει την μανούβρα και θα έρθει πάλι από μπροστά, εδώ πέρα που ξεκίνησε, και θα σταματήσει. Το circle είναι μια κλασική κίνηση, να τη χρησιμοποιείτε. Θεωρώ ότι είναι μια κλασική κίνηση. Πάμε τώρα να κάνουμε το helix. Είναι κάποιες μανούβρες, αυτές τις μανούβρες δεν τις πολύ χρησιμοποιώ, να σας πω την αλήθεια, αλλά πάμε να τις κάνουμε. Και επειδή εδώ έχω λίγο περιορισμένο, ίσως πάω λίγο παραπίσω για να έχουμε λίγο παραπάνω χώρο. Λοιπόν, επειδή αυτές οι μανούβρες είναι λιγάκι, θέλουν λίγο περισσότερο χώρο και ίσως να μην έχουμε, καλό είναι να προσέχουμε 2 φορές τα εμπόδια που έχουμε γύρω-γύρω. Οπότε εγώ θα με διαλέξω, θα το βάλω πάλι αριστερόστροφα, max radius θα το κρατήσω στο 30 για να είναι εδώ πέρα κοντά, δηλαδή η μέγιστη ακτίνα θα είναι 30 μέτρα και πατάω start, αλλά με το χέρι στο stop σε περίπτωση που κάτι δεν πάει καλά. Εγώ θα το κοιτάω. Βλέπω εκεί, από πίσω μου έχω κάτι δέντρα. Βλέπω ότι παίρνει ύψος στα δέντρα, είναι το boomerang αυτό και δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Κάνει κανονικά τη μανούβρα. Όπως βλέπετε απομακρύνεται αρκετά, τώρα έχει πάρει ύψος, δεν τίθεται θέμα. Και γυρνάει πίσω από το boomerang. Ωραία και αυτή η μανούβρα, να σας πω την αλήθεια, δεν τη χρησιμοποιώ συχνά. Αυτή που χρησιμοποιώ πάρα πολύ συχνά και θα το έχετε παρατηρήσει κιόλας είναι το circle, έτσι. Μονίμως circle. Πλαϊνές κινήσεις κτλ. Πάμε δεξιά πάλι, εκεί πέρα που έχει εκείνο το κυκλάκι που έχουμε διαλέξει το helix, και πάμε στο boomerang. Το boomerang το βλέπετε και στην οθόνη, κάνει αυτή την κίνηση, δηλαδή ξεκινάει από κοντά, πάει μακριά και ξαναέρχεται κοντά. Με διαλέγω πάλι εμένα, ωραία, θα το αφήσω δεξιόστροφα. Θέλω να δω που θα κάνει το άνοιγμα. Είμαι εντάξει, όχι, πήρε ύψος στα δέντρα από πίσω, οπότε είμαστε καλά. Και λογικά έρχεται πάλι κοντά όπως το βλέπετε. Και επιστρέφει στη θέση στην οποία ξεκίνησε. Προτείνω σε όλα βασικά, αλλά όχι τόσο στο drone ή στο rocket, γιατί πάνε προς τα πάνω. Κυρίως στα circle, στα helix και σε αυτά προτείνω να έχετε, όταν το κάνετε, το χέρι στο stop σε περίπτωση που χρειαστεί. Έρχομαι για προσγείωση με την όπισθεν, να βρω κάπου να μην έχει και χώματα. Προσοχή με το Mini 4K στα χώματα, γιατί μπορεί να πάρουν μέσα τα μοτέρ και επίσης μπορεί να πάρει μέσα το gimbal και να σας βγάλει error. Πάμε λοιπόν να προσγειωθούμε. Απογειωθήκαμε από landing pad, προσγειωθήκαμε στο δρόμο. Δεν πειράζει, μια χαρά είναι και εδώ. Είδαμε τα quick shots για το Mini 4K. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!